είχε τον γάμο που μέσα του. Μα εγώ δούλεψα ευτυχία αίμα να τα κάνω. Μου τη ζωή να τα κάνω και από τη μια ημέρα στην άλλη. Και σε μια ημέρα χαθήκαν όλα. Άκρος. Ο Βασίλης ο Χαμπίσης, αν και πολλά επαγγέλματα νυχθημερών έτρεχε να ζήσει η οικογένεια του και να κάνει περιουσία της οικογένειας του, ελάμβανε μέρος και είχε θέση επί παντός επιστητού. Ένα παράδειγμα, έγινε και μια συγκέντρωση στο χωριό, τι θα γίνει, να βάλουμε το νερό πρώτα στα σπίτια ή να κάνουμε τους ασφάλτους. Και οι περισσότεροι θέλουν να μπει το νερό να γίνουν οι ασφάλτοι. Και βεβαίως όταν λέει ο Βαρύκος να κάνουν τους ασφάλτους, οι δρόμοι ήταν πέτρα και χωματιές. Και είχε πάρθει απόφαση να ασφαλτοστρωθούν οι δρόμοι της. Λοιπόν, και ο πατέρας μου όμως είπε όχι, ας υποφέρουμε ακόμα λίγο με τους δρόμους, να βάλουμε το νερό με τα σχέδια και μετά να γίνουν οι ασφάλτοι. Και του λέει, ας θυμούμε ο Μιχάλης ο φτωχός, ας θυμούμε ιστορίες. Λέει του, γιατί Βασίλη, βάλουμε τον νερό ύστερα. Λέει του, καλά, το χωριό μας όμως, Γιώργο, για να καταλάβει, επειδή το ξέρεις το χωριό, ήταν δεκάδες δρόμοι, ήταν τετραγωνιμοί, η ορμοτομία του ήταν τέλεια. Λέει του, καλά ρε Μιχάλη, να πάει στολά να κάνει στολά ασφαλτών και να έρθεις ύστερα από 2 χρόνια να σχίζεις τους ασφαλτούς να βάλεις το νερό. Έπαιρνε θέση, αλλά δικαιολόγαν τη θέση του. Δυστυχώς δεν είσαι ακουστή, έκαναν τους δρόμους και μετά από 2-3 χρόνια ήταν δεκάδες δρόμους για να βάλουν τον νερό. Βέβαια. Ήταν ένα απόφευκτο. Ναι. Λοιπόν, έχω ένα ποίημα. Θα το μοιραστείς μαζί μας. Το γραίος. Πάση να κλείσουν σχεδόν τα 13 χρόνια. Που ήρθε ο τουρκικός στρατός, τα τάγκς και τα κανόνια. Και αφού επιάσαν τον βολκάν που και την Τζερίνια, εγείρανε στην Μεσαργάν και ήρθαν ως τη Δερίνια. Είχαν τα μες στο πρόγραμμα, έτσι όπως ήρθε ράστια. Τώρα τραβήσαν μια γραμμή και Κύπρος εμοιράστηκε. Εμείς ήρθαμε πρόσφυγες ούλοι ποδά στον νότον και γιο των πενταδάκτυλων στον ύπνο μου θωρώτων. Και πρέπει ούλοι πρόσφυγες μαζί να κινηθούμε, να ανοίξει στράτα και ξανά ούλοι μας να στραφούμε. Γιατί ό,τι κι αν κάνουμε, όπου κι αν σταθούμε, τα σπίτια μας και τα γοργά μητά μας κουβαλούμε. Γιατί που φεύγει ο καιρός, ώσπου παλιοκαιρεύει, ο χρόνος είναι εις βάρος μας, νομίζω που δουλεύει. Οι Τούρκοι εξεπίτηδες που το βαρικολιούσι, νομίζουν οι τόποι μας πως είναι να ξεχαστούσι. Γιατί έτσι που ήρθαν που ποδά, και αρμάσαν τα παιδιά τους, εκάμασαν τα σπίτια τους και τα νοικοκυριά τους, και δεν το πιστεύουν να λαλούν ποτέ τους των μωρών τους, πότε νη φτάνουν οι γονείς και ποιον είναι το χορκόν τους. Το πρόβλημα είναι των μωρών, είναι για μας τους νιάλους. Και έχουν οι γραίους οι γονείς μαζί με τους δασκάλους, κάθε στιγμή, κάθε λεπτό για να τους το λαλούσουν που πιο χορκόν κατάγονται και ό,τι ποδά που κάγονται εμπρόσφυγες που ζούσουν. Το ποίημα που έδωσε και τον τίτλο στη σύλλογη το χρέος. Μάλιστα. Πρόλαβε ζωή την έκδοση του βιβλίου. Ναι, το 98 εκδόθηκε. Ναι, το 2003 μάλιστα. Εγώ πρέπει να πω κάτι, όταν ανοίξα εδώ φράγματα, το λοιπόν, πήρα τον ποσί. Πήγαμε και 3 φορές, πήγαμε στο Περβόλι, νομίζω πρόλαβε και έφαγε κανένα χρυσόμιλο που είναι. Διότι πας έναν όχτον και πας στο Περβόλι, είχαν μείνει 3 χρυσομιλίες. Τώρα έχει μια. Τόσες χιλιάδες δεν τώρα Μιχάλη και να φύγει, δεν έμεινε ούτε ένα. Ξεράναν, λόγω ότι ήταν πολύ ουρία, γεμώσαν, ξεράναν όλα. Το λοιπόν, και έμεινε στην 3, τώρα έχει μια. Το λοιπόν, μετά πρέπει να ήταν μέσα στον Αύγουστο-Σεπτέμβρη του 2003, λέω τώρα να πάμε στο ορκό. Εγώ ήθελα να παίρνω, λέει μου Μιχάλη να πάμε, αλλά δεν θα πάμε στο Περβόλι. Δεν το αντέχει πλέον να πάει να βλέπει τους κόπους του χαμένους και δεν έπιε. Εγώ που είχα κόπους στο χορκό και θέλω να πάω ρε Μιχάλη. Και μια την άλλη είμαι από εκεί. Πότε να πάμε? Στα κατεχόμενα. Τι μου λες τώρα? Ο Γιώργος δεν ήθελε να πάει στο Περβόλι διότι οι κόποι ήταν πολύ λίγοι. Ξέρεις ότι έκαναν εκκοπή δέντρων για να μαζέψει λεφτά να το πληρώσει. Ήταν ο πρώτος που το εξεχρέωσε και κοτσανιάστηκε το γράφει από όσους αγοράσαν από τη Μητρόπολη. Διότι προηγουμένως δεν είχε
και εκείνο ήταν δικό του, έκαμε το έδωσε. Και όταν ήρθαμε ποδά και πήγαμε να μας τα κοτσανιάσει εμάς, το λοιπόν η Μητρόπολη είχε κάτι κομμάτια που τα έθελε δικά της. Δεν ήταν εξοφλημένα, αλλά εμάς όχι, εμάς ήταν εξοφλημένα, δεν το διεκδίκαν. Ναι, που τους άλλους που δεν τα ξοφλήσαν, δεν διεκδικούσαν. Λογικό. Καταλάβες. Ενώ ο Έχει γέρος λογική, τέλος πάντων. Τώρα μπορεί να τα κάνει η Μητρόπολη, είναι άλλη λογική. Ναι, έφτιασε γέμαν όμως, να το λέμε, έφτιασε γέμαν. Θα πω και κάτι άλλο όμως, για να μην νομίζουν οι ακροατές ότι ο Γιώργος ήταν Άγιος. Ο Γιώργος δεν ήταν Άγιος, ούτε τέλειος, ούτε ήθελε να είναι τέλειος. Διότι να είναι τέλειος κάποιος είναι βαρεμάρα, τσανία, και ο Βασίλης ήταν ελεύθερο πνεύμα και δεν μπορούσε να τον βάλει μέσα σε πλαίσια. Δεν ήταν τέλειος, ούτε ήθελε ο ίδιος να είναι. Ήταν αυτός που ήταν και έδειχνε. Κοίταξε, ο Βασίλης ο Καπέσης Γιώργο, φαντάσου τώρα έναν άνθρωπο πριν 60 χρόνια, 65-70, να είναι κορυφή στο τσάτισμα, έπαιζε λαούτον, ήταν διασκεδαστικός τύπος, σίγουρα δεν ήταν Άγιος. Όμως για μας ήταν τέλειος. Έχει πολλές ιστορίες. Πας τούτο που είπετε, παραπάνω όμως δεν λέγονται από αέρα. Έχει που δεν μπορούμε να τις πούμε. Ας σου πω Γιώργο, το 1953 ο πατέρας μου πήγε στην Αγγλία, είπαμε την ιστορία του, μετά ήρθε τη μητέρα μου. Εντάξει ο Γιώργος όταν ήταν από χειμώνος του είχε έναν καφενέ τους αγροσίτες, έπιανε έπαιζε χαρκιά, μανεσουλάνε με δουλειά, τέλος πάντων, διασκέδαζε, και δουλειά σου έπαιρνε πέντε δουλειά, έπιανε η μάνα μου ύστερα. Δηλαδή το και να φεύγει και αφήνεις μόνο μου, μες τούτον τόπο το ξένος, μαύρους, άκρους, κίτρινους, λέει, φόβη. Δεν σου κατάνε 15 μέρες ο Γιώργος. Λέει να πάω να παίξω λίγο χαρτί και πόσο είναι έσου και να το γρήγορα. Αν δεν αρκίζει, δεν θα αρκίσω. Κάτσε για με, πίναν τα με κοπέλια, παίζαν πιλότες η ώρα να μην σιτερέσουν. Λέει του είναι τα ώρα είναι η ώρα, λέει του σου λέει, είσαι 10. Δεν τα με περιπέζει, λέει, αφού το ρολόι του Λονδίνου μια φορά να έπαιξε, λέει του είναι τα ώρα είναι 10. Λέει της έτσι παίζει τα μηδενικά. Πόσο γλύωρα η σκέψη, έπαιζει τα μηδενικά. Το Big Ben δεν παίζει μηδενικά. Έχει ένα σελίδα 76-77, θα το πω είναι ότι το 59 τέλειωσε ο αγώνας της. Το λοιπόν, ο κόσμος διασκέδαζε το, ο γέρος το 50, τα σελίδα είναι το έχουμε δάμε, 76-77, που λες, ήταν μια Κυριακή εξημέρωνε του κατακλυσμού. Το λοιπόν, έπιε με τον λαμπίν του Φίλιππου και πήρασαν τα χρυσόμυλα να τα πουλήσουν στο Βαρόσι. Εφτάσανε στο Βαρόσι περίπου έτσι ώρα. Το λοιπόν, έπιαν και στον Μπλάκιν, όσοι βαροσότες θα θυμούνται τον Μπλάκιν, τον παλιόν τερματοφύλακα, τη δόξα της Νιάς Σαραμίνας, είχε σουβλισιτικών, παραγγείλαν τα σουλάκια και ευκήγαν πας στο είδον να κοιμηθούν. Ήρθαν και οι παραλυμνίτες που από εκεί και φέραν τα φθαρτά τους, τα ζαρζαματικά, τα φρέσκα. Έφυγαν τα νέα και πιάσαν στον κατακλυσμό και διασκεδάζαν. Τώρα λοιπόν κατά τα μεσάνυχτα η ώρα μια ήρθαν πίσω τα κοπέλια και τραούσαν. Και είπε έναν παιδί το τραούι. Ο πόλεμος ετέλειωσε και η αιματοχυσία. Τώρα πρέπει να ζήσουμε και όλοι να γλεντήσουμε για την ελευθερία. Ο γύρος ήταν τοποθετημένος και αριστερά του διαστητή, της Λοζάνης, της Ζερίχης και σηκώθηκε ο γέρος και απάντησε το. Αν ήταν που να στρέφεται ο Αυξεντίου πίσω και ο μάτσις του Παλαιχορκού είχε να τους ρωτήσω και αν εγκαλεί του τη δουλειά να ρέξω μια σφιχτοθυλιά και θέλω ποιον να ζήσω. Προφήτης, α. Μάλιστα. Κωστάκη. Όμως είχε γράψει όμως και ποίηματα για τον Αυξεντίου, ναι, και για τον Χρυσάνθο, ναι, τα οποία φανερώνουν ότι παρόλο που ήταν τοποθετημένος και είχε τις απόψεις του για τον αγώνα, ετοιμούσαν τους ήρωες του απελευθερωτικού αγώνα και το έδειξε με τα ποίηματα του. Έχει ένα ποίημα επίσης που έγραψε όταν ήρθε σε μια εκπομπή του Άστρα, που αξίζει τον κόπο νομίζω να το αναφέρουμε. Μιλάει για την εποχή του, μια και μιλούμε για την εποχή εκείνη, πώς ήταν η ζωή
Ο τίτλος είναι «Η εποχή μου» και λέει «Με στούν την ψεύτικη ζωή είμαι και γιόνι γέρος κι είπα να έρθω στην εκπομπή Ντάστρα να πάρω μέρος. Είμαι ένας γέρος πρόσφυγας που μες στον αηγρώσει και η καμή της προσφυγιάς τα σωτικά μου τρώσει. Θυμούμαι πως επέρασα την παιδική ζωή μου και πως ζούσαν οι φτωχοί τότε στην εποχή μου. Έναν τεράτσι συνέδεια μου η μάνα μου να φάω, που το πρωί που λάμνιζα σχολείο για να πάω. Που στρέφουν και πήγαινα έσω το μεσημέρι, μια κόρτα μπόξιλο ψουμί εδία μου στο χέρι. Και μια 12 καρκάνιλιές μαύρες αλατισμένες και φαίνουν τα μου ζάχαρης ρέοι ευλοημένες. Τον απάγγειλε το που τον άστρα. Τότε στο μεροκάμα τον ήθελε να θυμούμαι και πότε το απάγγειλε. Ήταν τότε που κάναμε την εκστρατεία για την εγγραφή μελών για τη διάσωση του σταθμού και λαμβάνα μέρος σε διάφοροι καλλιτέχνες και όχι μόνο. Και ήρθε και ο θειός μου ο Χαπέσης να συνδράμει σε εκείνη την προσπάθεια με τον δικό του τρόπο. Και συνεχίζει φυσικά το ποίημα, λέει για την εποχή του πόσο δύσκολη ήταν και τελειώνει και λέει σήμερα άλλα πράγματα στον κόσμο εφανήκαν και εκείνοι οι μαύροι καιροί επίανε χαθήκαν. Το μόνο πράγμα σήμερα που η ψυχή μας τρέμει είναι που μας ζουν γυρών οι μαύροι οι πολέμοι. Και εσείς οι νέοι της ζωής πρέπει να τη χαρείτε και αύριο μπορεί να γεράσετε να με θυμηθείτε. Γιώργο, με ευκαιρία το ποίημα του πατέρα μας που διάβασε ο κύριος Κωστάς, ήταν τόση φτώχεια, ας πούμε, που για να πάει σχολείο εδίαν τους η γιαγιά μου πόναν τεράτσι. Να πάρουν σχολείο, κύριο ήταν το φυσικά σήμερα βλέπουμε περίπου τα ίδια πράγματα σε κάποιες οικογένειες. Και έχει μια μικρό συμβάν, σηκώθηκε έναν πρωί και έδωσε τους το τεράτσι η γιαγιά μου η μακαρισμένη. Ο πατέρας μου τώρα που έφυγε λίγο η γιαγιά μου έπιασε δυο τεράτσια. Και ήταν τον η αδερφή του η μεγάλη. Η Ελπίδα. Τώρα λοιπόν έφυγε το και έβαλε τον του ούρου και έφτασε τον και να έπιανε του το ένα και να δει το αύριο είναι να μπορεί να φάει. Θα σου πω έχει ένα ποίημα ο Γιώργος, η πείνα. Να το πούμε τώρα, να το αφήσουμε πιο ύστερα. Να το πούμε τώρα και θα πάμε και στο τελευταίο μας διαλυματάκι για σήμερα. Και φυσικά εκτός τα προσφύγα έγραψε και για άλλα θέματα. Ένα από αυτό είναι η και σατυρικά φυλάω το για ύστερα τη σούβλα. Ναι. Το λοιπόν. Ήμουν να κάτσω έσω μου στο σπίτι μου να πνάσω. Να μην πιάσω την πένα μου, μα πώς να ησυχάσω. Πάκουσα πετανίσκους συμπλάσματα που την πίναν και ότι χιλιάδες τα μωρά που θα βγουν κάθε μήνα. Άλλα από εκεί το Σουδάν, άλλα στη Σομαλία και άλλα πιο κάτω σαν λαλούν στην Αιθιοπία. Ούλα του κόσμου τα κακά μπορεί να ακούσει σάσμα, μα το χειρότερο κακό άμα πεινά το πλάσμα. Τούτον το πράγμα να το δουν Πανατολίνος Δύση και ό,τι μπορεί ο άνθρωπος πρέπει να βοηθήσει. Πώς θα πετάσουμε εμείς σε βάση μήνες στα τασκιά, όπως τον μουσκον τα φαγιά, όχι να πείτε σάπια. Εν είναι κρίμα τζάτικον, τούν τα φαγιά που πάσουν, κι άλλοι να πεθανίσκουσιν, γιατί δεν έχουν να φάσουν. Ούλοι αρκόντι και φτωχοί, ό,τι μπορούν να δώσουν, κι είναι τα αθώα τα μωρά, πέρκιμον και γλιτώσουν. Έναν μήνα να μην κάνουν σύνερκα του πολέμου, να πέψουν ρούχα και φαγιά κι είναι των μωρών που τρέμουν. Στη θέση τους τούν των μωρών, αν ήταν τα μωρά μας, ποια είχε να είναι η θέση μας, ποια η παριορκά μας. Καθένας μας ό,τι μπορεί βοήθεια να δώσει και ο πλάστης πόμπου πανωθιών να μας το πιερώσει. Εσύ ο κόσμος ο απλός πρέπει να βοηθήσεις, μην καρτεράς στους αρχηγούς που έχουν οι κυβερνήσεις. Λαλούν εκατομμύρια μωρά που σε πεθάνα και άλλοι ξοδιάζουν να έχουν πόμπες και αεροπλάνα. Αν είναι αλήθεια και έχουμε Θεόν μπορεί να μας κρίνει, έθελαν να έρθει μια σειρά όπως πεινούν τα μωρά πέρκει πεινούν και εκείνοι. Να ταύρουσιν σαν το βουνόν τα κρίματα μπροστά τους και αμένα καταλάβουσιν όλα τα σφάλματά τους. Τούτη η ζωή μας εντροχώς γυρίζει και εν τελειώνει και έχουν να πούν παστούν την γη καθένας μας πιερώνει. Θυμίζει μου το θεατρικό, ήταν όλοι τους παιδιά μου. Που ο μεγαλοβιομήχανος